6 τρίποντα, 5 assist. Έχει κρατήσει όρθιο τον Ολυμπιακό που ισοφάρισε 78 όλα, αλλά η τελευταία επίθεση είναι του Παναθηναϊκού. Ο Ολυμπιακός κατάφερε σε 13 δευτερόλεπτα να κάνει σερί 5-0. Τι έχει ζητήσει ο κύριος Ομπράδοβιτς, Θανάση Ασπούλια? Συνεργασία για Γιασκεβίτσιους Μπατίστ. Για να δούμε αν θα έχουμε παράταση. Ο Ολυμπιακός επιλέγει να κάνει γρήγορο φάουλ για να πάρει αυτό στην κατάσταση στα χέρια του με το σκόρ ισόπαλο. Πολύ γρήγορα στον Παναγιώτη Περπερίδη για να ακούσουμε σχόλιο Κώστα Πολίτη και Γιώργου Λιμιάτη για αυτή την επιλογή του Παναγιώτη Γιαννάκη. Κύριε Πολίτη, πάρα πολύ σωστό επιλογή. Το σκόρ είναι ισόπαλο και να βάλει τις δύο βολές έχει το περιθώριο να πάει σε ένα δίποτο ή τρίποντο ο Ολυμπιακός. Νομίζω Κώστα ότι και ο Μπράντοβιτς το ίδιο θα έκανε. Το ίδιο θα έκανε. Όλοι οι προπονητές έτσι όπως είναι το σκόρ, δηλαδή το ισόπαλο. 12 δευτερόλεπτα και 4 δέκατα ακόμη, 78 όλα στη γραμμή. Ο Σαρούνας Γιασκεβίτσιους, ο μεγάλος τελικός των Νεωνίων στην κόψη του ξηραφιού. Μέσα η πρώτη βολή από τον Σάρας. 79-78 μπροστά ο Παναθηναϊκός, που προηγήθηκε και με 13-63-50, αλλά ο Ολυμπιακός με έναν φοβερό Λιν Γκριν αντεπιτέθηκε και ισοφάρισε 78 όλα. 12 δευτερόλεπτα και 4 δέκατα ακόμη. 2 στις 2 από τον Γιασκεβίτσιους, 80-78. Τώρα η μπάλα στα χέρια των Ερυθρολεύκων. Ο Γκριν μετά την επαναφορά, για να δούμε. Παναθηναϊκός είναι 2 πόντους μπροστά. Γκριν, φάουλ από τον Μπατίστ. Στα 6 δευτερόλεπτα για την ακρίβεια, στα 5 δευτερόλεπτα και 7 δέκατα. Νωρίς ή αργά? Θα μας πει ο Ασπρούλιας. Νωρίς ή αργά? Νωρίς ή αργά, Θανάση, το φάουλ? Λοιπόν, δεν ξέρω αν είναι νωρίς ή αργά. Εγώ έχω δύο εικόνες. Η πρώτη εικόνα με το που στείλει το Γιασκεβίτσιους στις βολές, γυρνάει ο Μπατίστ τον Ομπράντοβιτς και του λέει φάουλ. Η απάντηση από τον Ομπράντοβιτς είναι of course. Δηλαδή φυσικά. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Με το που μπαίνει και η δεύτερη βολή, γυρνάει ο Διαμαντίδης στον Ομπράντοβιτς. Την ώρα που παίζει το αγώνα και τον ρωτάει, κάνουμε φάουλ. Και εκείνη την ώρα ο Ομπράντοβιτς του είπε όχι φάουλ. Όχι φάουλ, νομίζω ότι λέει και ο Παναγιώτης Γιαννάκης, εάν ευστοχίσει και στις δύο βολές ο Γκριν. 80-78. 5 δευτερόλεπτα και 7 δέκατα. Μέσα η πρώτη βολή. 80-79. Αλλαγές στα σκριν και χωρίς φάουλ, λέει ο Παναγιώτης Γιαννάκης. Γκριν χάνει τη δεύτερη βολή. Ο Τσαρτσαρής μαζεύει το rebound. Ο Ματσιγιάουσκας κάνει το φάουλ στο 80-79 στα 3 δευτερόλεπτα. Ήταν λογικό, εάν έβαζε δύο βολές δεν θα έκανε φάουλ ο Ολυμπιακός. Από τη στιγμή που αστόχησε στη δεύτερη ο Γκριν, ο Ματσιγιάουσκας έτρεξε να κάνει το φάουλ. Τα χρονικά περιθώρια ήταν πολύ στενά και ο Ολυμπιακός θα μπορούσε να παίξει αποτελεσματική άμυνα για να δυσκεράνει την κίνηση του Ολυμπιακού. Κωνσταντίνε. Καταρχάς, λοιπόν, πάμε στην πρώτη τελευταία φάση. Είχε ζητήσει ο Γιαννάκης προσπάθεια για κλέψιμο. Αν δεν κλέβαμε την μπάλα, φάουλ όπως έκανε ο Ματσιγιάουσκας στον Γιασκεβίτσιους. Το of course του Ομπράντοβιτς, που όπως όλοι γνωρίζουμε είναι μια λογική εκτίμηση, την ήξερε και ο Παναγιώτης Γιαννάκης, γι' αυτό δεν πήρε το τελευταίο time out, το οποίο θα πάρει εφόσον ευστοχίσει στη δεύτερη βολή ο Winston. 3 δευτερόλεπτα μένουν για το τέλος. Με την πρώτη εύστοχη βολή ο Winston βάζει τον Παναθηναϊκό μπροστά με 2 πόντους, 81-79. Αστοχή στη δεύτερη, νομίζω σκόπιμα μαζεύει ο Μπουρούσης. Τεοντόσιτς θα πετάξει την μπάλα από το κέντρο. Έργκολ, ο Παναθηναϊκός είναι ο μεγάλος νικητής στο 33ο τελικό και κατακτά τον πρώτο τίτλο της χρονιάς. Τις λεπτομέρειες κόντρα στον αιώνιο αντίπαλό του Ολυμπιακό με 81-79. Μια πολύ συμβολική κίνηση του Γιαννάκη, ενώ υπήρξε βεβαίως χειραψία ανάμεσα στους δύο προπονητές. Γιαννάκη ζήτησε από τον κόσμο να χειροκροτήσει την ομάδα.